Σήμερα, Παρασκευή της Διακαινησίμου, γιορτάζει η Παναγία μας, η Ζωοδόχος Πηγή. Και έχουμε εδώ στη Σαρακίνα μία υπέροχη τοιχογραφία. Τι ωραίο μας την έφτιαξε ο αγιογράφος, ένα υπέροχο παιδάκι. Τη βλέπω και τη χαίρομαι μες στο ιερό μαζί με τις άλλες τοιχογραφίες. Η Παναγία λοιπόν, η Ζωοδόχος Πηγή, στο δικό μου μυαλό τώρα το χαζώ, δύο πράγματα θέλω να σας πω σήμερα. Ένα, το όνομά της το πήρε από την Παλιουκλώτισσα, από την Κωνσταντινούπολη. Είναι εκείνη η Παναγιά που στο υπόγειό της υπάρχει το μεγάλο αγίασμα. Και εκεί ήταν που ο καλόγερος τηγάνιζε τα ψάρια των βαΐων για να φάει λίγο 40 μέρες, λέει, νηστεία. Και θέλησε να γευτεί, λέει, και έριξε τα δίχτυα και έπιασε 3 ψαράκια. Και την ώρα που τα τηγάνιζε, λέει, ήρθε ο Παραγιός και τι του είπε, σταμάτα γέροντα. Έπεσε η πόλη, λέει, στους Μωαμεθανούς, έπεσε, τέλειωσε η πόλη μας η μεγάλη και η πανέμορφη και η ξακουστή. Και δεν το πίστεψε ο γέροντας. Και του λέει, θα δεχτώ ότι έπεσε, μόνο να δω τα ψάρια να φεύγουν από το τηγάνι, που τα είχε τηγανίσει από τη μια μεριά μόνο. Και τότε τα 3 τα ψάρια πήδηξαν, λέει, και έπεσαν, λέει, στη λίμνη. Ναι, γι' αυτό και περιμένουν, λέει, και φυλάνε την πόλη για να έρθει η λευτεριά της και να συνεχίσει ο γέροντας να τα τηχανίσει και από την άλλη τη μεριά. Και αν πάτε εκεί στο Παλουκλή και δείτε το αγίασμα, θα δείτε πάντα τα ψάρια από τη μια μεριά να είναι σκούρο κόκκινο και απ' την άλλη να είναι κανονικό το χρώμα τους. Λες και συνεχίζουν να είναι τα ψάρια τα τηγανισμένα του καλόγερου. Η άλλη η ερμηνεία που μου αρέσει εξίσου και εμένα είναι ότι απ' την Παναγία πήγασε η πηγή της ζωής ο Χριστός. Ό,τι καλό, ό,τι όμορφο, ό,τι ωφέλιμο για τον άνθρωπο ήρθε από αυτό το κοριτσάκι, την Παναγίτσα μας. Και τη γιορτάζουμε κάθε φορά την Παρασκευή της Διακαινησίμου που είναι η γιορτή της Ζωοδόχου Πηγής. Ας ευχηθούμε πρώτα να έρθει μωρέ η ώρα που τα ψάρια αυτά να τηγανιστούν και αυτήν την άλλη μεριά και να σημάνουν τη λευτεριά της πόλης μας. Είναι δυνατόν αυτή η πόλη η μεγάλη, η ξακουστή και η πανέμορφη, το σύμβολο του πολιτισμού, η Ορθοδοξία μας, που εκεί μεγαλούργησε η Ορθοδοξία, είναι δυνατόν να είναι στα χέρια για πάντα τον απίστο. Και το άλλο, ναι, να βλέπουμε πάντα και να βιώνουμε τι πηγάζουν από την Παναγιά μας. Η ζωή ολόκληρη, πανέμορφη, υπέροχη.